Λίγες μέρες από τώρα φεύγω εξωτερικό για πρώτη φορά μόνος μου και συγκεκριμένα στην Κύπρο για 9 ολόκληρες ημέρες. Αλλά πριν ξεκινήσουμε να ετοιμάζουμε βαλίτσες και τα πράγματά μας, πάμε να ρίξουμε ένα κορεματάκι. Μόλις κουρεύτηκα, παιδιά, πείτε μου και εσείς κάτω στα σχόλια τη γνώμη σας για το κούρεμά μου. Πάμε να ετοιμάσουμε βαλίτσες, γιατί παιδιά, αύριο φεύγουμε. Μόλις ετοίμασα τη βαλίτσα μου εγώ. Βαλίτσα, backpack θα πάρω. Και τώρα ετοιμάζω, θα κάνω live μαζί με τον Οδυσσέα. 0 ήττες, το βλέπεις. Εσύ, Πάφρο κουμπάρε, κούπε πιάτσε χαλούμι. Συμφωνώ. Παιδιά, μόλις τελειώσαμε το live, η ώρα έχει πάει 3 μεσάνυχτα. Νιστάζω, αλλά σκέφτομαι να το πάρω σε ρί, γιατί σε 2 ώρες, παιδιά, φεύγω. Οπότε δεν θα έχει νόημα, θα λέμε στο αμάξι. Και όπως βλέπετε έχω φτάσει αεροδρόμιο, επιτέλους. Πάμε τώρα να κάνουμε τους απαραίτητους ελέγχους που θέλουνε και θα πάω να πιω ένα καφέ, παιδιά, γιατί νιστάζω. Να ξυπνήσει λίγο το μάτι μου. Παιδιά, πέρασα μόλις τους ελέγχους που έπρεπε. Πήρα επιτέλους το καφέ μου. Το πίνουμε και φύγαμε προς το αεροπλάνο. Έχω ξενερώσει τη ζωή μου. Έχει καθυστέρηση το αεροπλάνο, παιδιά, και είναι 7 η ώρα. Και έχει αναχώρηση στις 10 και 10. Θα τρελαθώ, παιδιά. Δεν ξέρω τι θα κάνω. 3 ώρες θα περιμένω τώρα. Ό,τι είναι θα σας ενημερώσω. Παιδιά, επιτέλους μπαίνουμε στο αεροπλάνο. Όπως μπορείτε να δείτε, πολύ ουρά, παιδιά. Επιτέλους φτάσαμε. Κατεβήκαμε μόλις. Πάμε να κάνουμε τον έλεγχο και φύγαμε για το σπίτι του Οδυσσέα, παιδιά. Μόλις φτάσαμε και στο σπίτι του Οδυσσέα. Παιδιά, δείτε μια πισινάρα που εδώ πέρα θα βουτήξουμε. Αλλά όχι σήμερα, αύριο. Σήμερα, παιδιά, έχει το πρόγραμμα Water Sport. Θα το δείτε και θα τρελαθείτε. Και το βραδάκι. Θα τρελαθούν τα παιδιά εδώ. Καλησπέρα σε όλους. Θα τα ξεσκίσουμε όλα σήμερα. Μπες μέσα. Πάμε, ρε παιδιά, με Οδυσσέα. Τελείωσε επιτέλους αυτή η μέρα. Πολύ καλή εμπειρία, παιδιά. Και αύριο ξυπνάει μια καλύτερη μέρα. Και πού θα πάμε, Οδυσσέα? Water Park. Και μπρο, επιτέλους κλείσε τα φώτα με τα vlogs, έλες πια. Παιδιά, μόλις ξύπνησα εγώ. Κοιτάξτε πως έγινε το χέρι μου από το Water Sport. Πάμε να ξυπνήσουμε για τον Οδυσσέα. Ξύπνα, ρε. Τι ώρα είναι? 12 και 53. Oh my god. Πόσες ώρες κοιμόμασταν, μπρο? Εδώ κοιμόμαστε. Oh my god. Άντε πάμε, έλα. Να βάλουμε το σκυλί βόλτα πρώτα. Πρέπει, το σκυλί βόλτα. Το σκυλί βόλτα. Ναι, σίγουρα. Φύγαμε. Πάμε Κέρλα για βόλτα, πάμε βόλτα. Τη βγάλαμε βόλτα την Κέρλα. Τώρα εδώ πέρα, περπατάμε. Και τώρα παραγγείλουμε και καφέδες. Θα πιούμε έτσι λίγο καφέ και μετά πάμε και water park. Ναι, παιδιά. Γιατί λίγο καφέ το χρειάζομαι. Απλά δείτε τι ωραία μέρα έχει σήμερα. Πολύ ήλιο, μπρο. Η αλλεργία με έχει πιάσει ξύνη το μάτι μου το αριστερό πάρα πολύ. Δεν μπορεί να το ανοίξει καν. Αυτός έχει αλλεργία. Εγώ είμαι τέλεια, παιδιά. Δεν ξέρω. Μπορεί να φταίει και που είμαι διακοπές, παιδιά. Δεν ξέρω. Hype. Πάμε λίγο. My friend.
Hello. Where is Acropolis? Where is Acropolis? Police. Police. No. Τι ρωτάς? Acropolis. Άλλο όνομα. Okay. Μπρο, τι τρόλ δίνεις τώρα, είναι πρωί, αυτή τη στιγμή έχω αλλεργία και ο μπρο λέει για Ακρόπολη στην Κύπρο, εντάξει. Για μόλις ήρθε η παραγγελία. Πάμε να την παραλάβουμε. Hello. Thank you. Hello, do you have a problem? Do you have a problem? This video, vlog? Hi. Τα αγγλικά μου είναι χάλια, όταν σας λέω χάλια. Αλλά την παραγγελία την πήραμε. Πάλι καλά που δεν με έβρισε. Είμαστε έτοιμοι να φύγουμε και πάμε Οδυσσέα. Ναι, θα φύγουμε εδώ πέρα με το πατίνι μου, παιδιά. Έτοιμοι να τα ξεσκίσουμε όλα, ρε. Εμείς φτάσαμε με τον Οδυσσέα. Αυτή είναι... Εδώ πέρα είναι όλο το water park. Θα σας το δείξουμε όλο σε λίγο. Ναι. Εδώ με το Σάφι περιμένουμε. Θα κάνουμε την πρώτη μας τσουλήθρα. Πάμε λίγο! Στάθη! Πάμε! Ωραίο, Πάγωσα εγώ ρε. Ναι. Ήταν πολύ ωραίο, πολύ ωραίο. Oh my God. Εμένα δεν με τρέβανε καθόλου. Πάμε σε ένα άλλο τώρα. Νάτος. Εκεί. Στάντι! Καλό! Ωραίο, Παιδιά, μόλις έκανα αυτά εδώ. Ήταν πολύ ωραία. Τώρα κάθομαι τσιλάρο και περιμένω τον άλλον, τον Οδυσσέα, να τον τραβήξει. Τώρα εμείς παιδιά θα σας αφήσουμε. Πάμε να κάνουμε κι άλλα. Και τα λέμε μετά, έτσι. Τα λέμε μετά. Εδώ με το Σάφι πήραμε γρανίτα. Παιδιά, εγώ πήρα κοκτέιλ. Πίνα κολάντα. Πίνα κολάντα. Παιδιά, γράψτε λίγο κάτω στα σχόλια πόσο πιστεύετε έκανε το κοκτέιλ και πόσο η γρανίτα. Ωραία, έχετε 3 δεύτερα. 1, 2, 3. 16 ευρώ. Παιδιά, 9,50 αυτό. Και 6 ευρώ αυτό. Τρελό. Αλλά τώρα θα χαλαρώσουμε λίγο. Πρώτη φορά πίνω πίνα κολάντα. Πάμε να δούμε λίγο reaction. Για να δούμε, Γνώμη. Ωραίο. Το περίμενα πολύ χειρότερο, πάρα πολύ ωραίο. Καλό, τέλεια. Ωραία. Τελειώσαμε, φεύγουμε. Εδώ πέρα φεύγουμε και πάμε τώρα σπίτι. Πάμε σπίτι να κάνουμε κι άλλο live. Για κοιτάξτε πόσο κόσμο έχει. Μόλις ανοίξαμε live, παιδιά, εδώ πέρα. Πείτε όλοι στα σχόλια γεια, παιδιά, στο vlog. Ναι, και κάντε όλοι spam το like. Πάμε, Όλοι γεια στο vlog, μάγκες. Πάμε λίγο να τους σπάσουμε. Έτσι. Κοίτα πόσα άτομα. 500 άτομα, not bad. Not bad. Παιδιά, κοιτάξτε άτομα. Ναι. Πάμε όλοι γεια, πάμε όλοι γεια. Πάμε όλοι έτσι. Σπαμάρτε όλοι. Έχουμε έρθει από water park. Γυρίσαμε. Και παραγγείλαμε Papa John's πίτσα. Και τώρα κάνουμε και live. Παραγγείλαμε πίτσες, παιδιά. Κάνουμε live, άρα. Έλα. Να μου γράψετε κάτω στα σχόλια ποιοι ήσασταν μέσα στο live, παιδιά. Πώς γνωριστήκατε. Είχαμε ένα στόχο εδώ πέρα μαζί με τον Οδυσσέα να φτάσει 12.000 followers και 500k likes και θα βουτήξει στη πισίνα. Πάει την καρέκλα πίσω. Με ρούχα θα βουτήξεις. Όχι, δεν θα βγάλω παίξει. Θα τη βγάλεις τη ρούχα. Όχι, λες. Με ρούχα. όχι. Με ρούχα. Τον σταυρό το βγάζω ή όχι. Ναι, αυτό βγάλω τον. Ωραία, παιδιά, έλα. Δείτε όλοι. Πάμε, έλα. Τώρα 900 άτομα, πάμε, κάτω όλοι. Share το live, περίμενε, κάτω. Περίμενε. Όχι, τώρα, κάντε share όλοι spam, share, όλοι τα Παιδιά, χαμός. Με τα ρούχα θα πηδήξω. Έλα, έλα, μην σχεδόν. Share το like, όλοι. Θα πηδήξω τώρα στην πισίνα. Έτοιμος.
Λοιπόν, περίμενε. Και κάνε με τη μια στην άκρη, να μην κρύψει. Να μην με κρύψει, πρόσχε. Ναι. Απ' την άκρη να το κάνεις. Ωραία. Ένα. Ένα, δύο, τρία. Τελειώσαμε επιτέλους το live, Οδυσσέα. Ναι, ήταν πολύ κουραστικό, αλλά φτάσαμε 1200 άτομα στο προφίλ του. Ναι, τώρα πάμε να τσιλάρουμε στο καναπέ, να κοιτάξουμε λίγο YouTube. Όσοι δεν με έχετε κάνει follow στο TikTok και στο Instagram, από εδώ είναι το TikTok, από εδώ είναι το Instagram. Και κάντε και μια εγγραφή, ρε παιδιά, δωρεάν είναι. Πάμε λίγο. Παραγγείλαμε με τον Οδυσσέα πράγματα από το περίπτερο και δεν μου έχει πει ακόμα τι έχει πάρει. Πάμε να κάνουμε ένα unboxing. Θα μου κάνει ένα unboxing να δούμε τι μου έχει πάρει. Πάμε να πάρεις λίγα πράγματα από το περίπτερο. Οκ. Καθαρείς. Όπα. Μπρο, αυτά τι τα πήρες, δεν μ' αρέσουν καν. Ναι, ωραία. Beef jerky σου αρέσει. Οχ. Κοιτάξτε, παιδιά. Αυτά Εδώ ζελεδάκια αυτά. εδώ τα ζελεδάκια. Και αυτά εδώ. Λάθος μας βάλανε ρε. Μας βάλανε λάθος, εγώ είχα πάρει αυτά απλά σε χρωματιστά και μου βάλανε το Τι λες, ρε. Disrespect, δεν πειράζει. Ας τα φάμε. Θα τα φάμε. Ας κάνουμε ένα review, έλα. Α, αυτά ήτανε. Ας κάνουμε... Ναι ρε μπρο. Ναι ρε μπρο. Δεν μπορώ να δείξω τα καλά. Οκ, και πάμε ένα review, μάγκες. Άρα. Μπρο, είναι πιο σκληρά και από ένα μέταλλο. Λέγα. Ένα σε κάνω βίντεο. Είναι πολύ μέτρα. Α. Αρχίζει τώρα. Ποια δοκίμασες. Αυτά. Αυτό σε τρώω, δεν το τρως εσύ. Πολύ σκά. Ξυπνήσαμε μόλις. Έχουμε κοιμηθεί μόνο πόσο 4-5 ώρες. Ναι. Αλλά εντάξει, δεν πειράζει, παραγγείλαμε καφέ. Σε λίγο έρχεται. Και μετά έχουμε δουλειά βίντεο σήμερα. Έχουμε βίντεο, παιδιά, στις και μερικά πλάνα από εκεί στο βίντεο. Αυτό πάμε να πληθούμε, να ετοιμαστούμε. Πλες ήρθε η παραγγελία, παιδιά. Hi. Thanks. Αυτό πήρε ο Οδυσσέας μάλλον. Και αυτά. Thanks. Λίγη απόλαυση πριν πάμε για βίντεο. Από χθες έχω να πω ότι είναι πολύ πιο μέτριος σήμερα ο καφές. Εγώ παίρνω, παιδιά, φρέντο εσπρέσο με το προσδικό. Χθες το φέρανε πάρα πολύ ωραίο, ήταν πολύ ωραίο. Και σήμερα το κάνανε μέτριο. Όχι μέτριο χάλια, μέτριο φρέντο εσπρέσο μέτριο. Έτσι το νιώθω εγώ. Αλλά ξυπίνετε. Μόλις φτάσαμε στούντιο, παιδιά. Είμαστε έτοιμοι για shorts. Εδώ πέρα με quest μπλούζα. Εδώ πέρα είναι όλο το στούντιο. Δημών. Γεια σας όλους. Σε λίγο θα έρθει η σειρά του. Εγώ σίγουρα ξέρω πώς μπορώ να σε ιδιάσω. Παιδιά, μα πιστεύετε ότι θέλω να ιδιάσω, κάντε εγγραφή και like. Τι κάνεις ρε, φύγε από εδώ ρε, πας καλά. Δημον, τώρα να δεις. Εγώ σίγουρα μπορώ να σε ιδιάσω. Αν πιστεύετε το καφρό, ναι. Βιάζει και να σε φιλήσει. Τρελαίνω. Δημον, εγώ ξέρω σίγουρα πώς μπορώ να σε ιδιάσω. Άμα πιστεύετε ότι θα τον ιδιάσω, κάντε like και εγγραφή. Για να δούμε. Πας καλά ρε, αηδία, μην το κάνεις αυτό. Ναι, ρε παιδιά, κάντε like και εγγραφή τώρα. Κούμπλε. Έχω μία. Πάρε. Ninja. Ετοιμάζουμε κι άλλο short, Οδυσσέα. Ναι. Κλέφτης εγώ. Ρούμι. Ω, Δήμο, τι ωραία μπλούζα είναι αυτή. Σ' αρέσει, είναι quest. Από πού την πήρες? Ναι, είναι πολύ ωραία. Και η Μπερμούδα τι είναι? Πω, Δήμο, τι ωραία μπλούζα είναι αυτή. Σ' αρέσει, είναι η μπλούζα quest. Και η βερμούδα, Το ίδιο, είναι μαζί σε τάκι, βλέπεις. πες μου ότι έχει καλή ποιότητα. Η ποιότητα είναι φανταστική, πάρα πολύ καλό πανί, πάρα πολύ ωραία γραμμή και πάρα πολύ καλή στάμπα. Πάρα πολύ ωραίο. Και πού θα τα βρω αυτά? Μπορείς να δεις τώρα αποκλειστικά στο Gang. Στέλνουν παιδιά σε όλη την Ελλάδα αλλά και σε όλη την Κύπρο. Έφυγα, πάω να παραγγείλω. Ναι, γρήγορα, επειδή έχουμε λίγα νομεράκια και τελειώνει η σειρά. Κατάξει, παιδιά. Κομπλέ, μια χαρά το έχουμε. Παιδιά, κάνουμε ένα διαλυματάκι από το βίντεο. Έτσι 15 λεπτά να πάρουμε λίγο ενέργεια. Πήγαμε περίπτωρο, πήραμε Lipton. Έτσι, παιδιά, και δύο πήραμε λοιπόν. Και σε λίγο ξεκινάμε. Εδώ με κάμεραμαν. Κοτσό.
Εμείς δεν χρειαζόμαστε ενέργεια, πάντα είμαστε δυνατοί. Ναι, Δημών. και παίρνουμε μια ενέργεια. Αυτό βρεις εσύ. Οκ. Να, τώρα θα βάλουμε σε Λοιπόν, λίγο Δημών, βίντεο. πάμε Εδώ να πέρα βάλουμε και βιντεάρα. Ναι, Εμείς παιδιά τώρα μόλις τελειώσαμε τα shorts, πάμε για το βίντεο. ακριβώς. Θα δούμε πώς θα πάει. Παιδιά, τώρα Μάστε. που θέλω να δώσω κάτι. Γιατί είμαστε στο δάσος ενώ ακόμα δεν έχουμε πάρει τηλέφωνο? Τι να πει, ναι, τόσες φορές τους κάνουμε και πάντα ξεχάσουμε. Πάμε. Περιμένετε! Για ποιο λόγο είμαστε στο δάσος και δεν το παίρνουμε τηλέφωνο? Αφού όταν κάποιον χάνουμε πάντα παίρνουμε τηλέφωνο! Ναι, έχεις δίκιο, πάρτο, να τι περιμένει. Ναι, έχετε δίκιο τώρα, ένα λεπτό. Ναι. 67, Και πώς δεν έχουμε σκεφτεί νωρίτερα αυτό? Πάμε. Λοιπόν, ναι, 9, 6, 7. Ωραία. Δεν απαντάει, παιδιά. Πω, δεν Ναι. έχουμε κάποια επιλογή τότε. Τι θα κάνουμε, δεν απάντησε εδώ και πόση ώρα. Πες, Μπορούμε να ρωτήσουμε. άμα δεν το βρίσκουμε πουθενά εδώ και δεν απαντάει το τηλέφωνο, λογικά κοιμάται. Ναι, πάμε σπίτι του. Ναι, πώς θα βγούμε στο σπίτι του? Εννοείται έχω τα κλειδιά, αφού είμαι αδερφός του. Παιδιά, στο στούντιο δεν είναι, στο τηλέφωνο τον πήρα, δεν απαντάει. Πού θα είναι? Μήπως είναι σπίτι του και απλά κοιμάται και δεν μας ακούει? Και εσύ που το ξέρεις άμα κοιμάται ή όχι. Γι' αυτό δεν μας απαντάει τα τηλέφωνα, νουμπά. Γεια, σχεδόν τελειώσαμε το βίντεο. Ναι, έχουμε λίγο κουραστεί. Τώρα θα πάμε σπίτι, θα παραγγείλουμε μάλλον KFC. Μας έχει μείνει λίγο του Σεραντώνη. Έλα. Πάμε σπίτι να παραγγείλουμε, είπες. KFC μάλλον. Και παιδιά, Θα κάνουμε και λαϊβάκι ξανά. Μάγκες, τώρα εμείς ξεκουραστήκαμε και είπαμε να βγάλουμε το ποδήλατο και το πατίνι Μπερά. και να πάμε βόλτα στο Λιμανάκι της Πάφου. έτσι. Ναι. Πάμε να... Δοκιμάσουμε να κάνουμε κάπως content εκεί πέρα, ξέρετε, content. Έτσι, λίγο content, λίγο να σας δείξουμε το τοπίο, την Πάφο. Δεν ήρθαμε μόνο για βόλτα, ήρθαμε να σας δείξουμε και τα αξιοθέατα. Παιδιά, ο Οδυσσέας μας έφερε από ένα τέτοιο δρόμο. Κοιτάξτε εδώ πέρα, παιδιά. Πραγματικά είναι πολύ ωραία εδώ πέρα. Όπως είδατε και στο προηγούμενο πλάνο, ήρθαμε... Φώτισε ρε Οδυσσέα, φώτισε, τραβάμε πλάνο. Ήρθαμε εδώ πέρα, σε αυτήν εδώ πέρα την πρώτη θέα να κάτσουμε. Τώρα πρέπει να πάμε, δεν ξέρω αν φαίνεται, σε αυτό το μέρος εκεί. Εμείς φτάσαμε στο λιμάνι, παιδιά. Hello guys, hello. Έλα, Μάκης, τώρα έδωσα σε ένα παιδί το πατίνι μου. Σε ένα τουρίστα, παιδιά, έδωσε το πατίνι του. Μου έδωσε το κινητό του, οπότε κάναμε συναλλαγή. Κάνω πλάκα, όχι, μου είπε θέλει να δοκιμάσει το πατίνι μου και για να μην μου το κρύψει, του δώσει μου το κινητό σου και μου το έδωσε. Οπότε, καλησπέρα. Φωτογραφίες βγάζει από τον τουρίστα. Πήγε ο πρώτος μου έδωσε το κινητό του και έφυγε. Παίζει να μην είναι καν δικό του, ξέρω, φαντάζεσαι. Να πάω να δω που είναι. Όχι ρε, με πιστεύω, με πιστεύω. Yo, what's up? Not scared. I'm in a kinda, you know. No. We're doing a vlog, so just, you know. No problem, no problem. Where are you from? Romania. Romania, but you live in Cyprus? Yes. Okay, yeah. Did you book it or no? No, I didn't. I never went. And so where do you go now? Like, I'm just working. yeah, you work? Okay, yeah. Τι challenge. Τώρα άκου challenge. Θα πας σε κάποιον, ωραία. Θα βάλεις έτσι μαζί το βίντεο και θα κάνεις 6-7, ωραία. Excuse me, man. Have a question. Do you have a problem vlog? Okay, say hi. Hi. Do you know 6-7? 6-7 what? 6-7 is trend. TikTok, Instagram, YouTube. 6-7. Say 6-7. Okay? Okay. I should say like this 6-7? Yes, 6-7. Thank you so much. Thank you. Παιδιά, μας άρεσε το content που βγάλαμε μόλις τώρα. Κάντε μια εγγραφή και ένα like και ένα σχόλιο να μας πείτε τη γνώμη σας κάτω. Έχουμε έρθει μια στάση στα McDonald's. Θα βάλουμε έτσι ένα λίγο έτσι παγωτάκι. Ένα παγωτάκι, παιδιά, δεν πίναμε πολύ. Ναι.
Αφήσαμε πίσω τα εργαλεία και φύγαμε να πάμε να πάρουμε. Παιδιά, μόλις ήρθανε κάτι τυχαίοι τύποι από τα McDonald's εδώ πέρα που καθόντουσαν. Από τον Μπαγκλαντές ήτανε. Και μου λένε ότι μοιάζουμε πολύ με το Εμπαπέ. Δείτε μου λίγο κάτω στα σχόλια, μοιάζω με το Εμπαπέ ρε παιδιά. Κάτσε μισό λεπτό να βγάλω το γυαλί. Είσαι ο ποντιακός Εμπαπέ. Είμαι ο Πόντιος Εμπαπέ, παιδιά. Ήρθανε παιδιά τέλος πάντων και τα πράγματα εδώ πέρα τα παγωτά. Πήραμε και ένα τσίζ, χαλαρά. Τελειώσαμε εμείς, πάμε να φύγουμε. Ναι, μάγκες. Και αύριο, παιδιά, έχουμε να ξυπνήσουμε 8 το πρωί. Να πάρουμε καφέ. Ναι, ρε μπρο, και ελπίζω να κοιμηθούμε καλά. Τι ώρα είναι τώρα, είναι 12.30. Θα κοιμηθούμε κάτι στις 2 πιστεύω. Κάτι εδώ κοιμηθούμε. 6 ώρες ύπνο νομίζω μας φτάνουν. Μια χαρά είναι. Ναι. Σήμερα είμαστε με 5 ώρες ύπνο. Χαλαρά. Πάμε! Φύγαμε! Όπως βλέπετε φτάσαμε. Δεν φαίνομαστε καλά. Με το φακό είναι Οδυσσέας. Παιδιά, μου έμεινε από μπαταρία την ώρα που φτάσαμε έξω από το σπίτι. Ήρθε η ώρα να πέσουμε για ύπνο. Πολύ κουράζει σήμερα. Ο Οδυσσέας βλέπετε ήδη για ύπνο είναι. Και εγώ θα σβήσω παιδιά. Θα μιλήσουμε αύριο. Καλή νύχτα. Δεν ξεχάσαμε να βάλουμε το συνδύσουμε γιατί ήμασταν στα πτώμα. Ήμασταν πτώμα, παιδιά. Τώρα, περίμενε, είναι η ώρα μάγκες να σας πω τώρα. 1 το μεσημέρι και πάμε τώρα για καφέ, σωστά. Για καφέ και μετά βίντεο, παιδιά. Ναι, πάμε λίγο. Με τα πατίνια ποδήλατα. Αυτά. Τα λέμε μετά. Μόλις ήρθαμε παιδιά στο στούντιο, όπως βλέπετε, οι άλλοι έχουν πάει ήδη να τραβήξουν πλάνα. Εγώ δεν έχω ακόμα πλάνα, οπότε κάθομαι, αράζω στο κινητό και περιμένουμε να μπούμε κι εμείς. Παιδιά, σήμερα εγώ τελικά δεν είχα βίντεο. Γύρισα σπίτι, ξεκουράστηκα. Τώρα είπα να πάρω το ποδήλατο, να πάω περίπτερο, να πάρω κάτι για μένα και για τον Οδυσσέα να πιούμε. Και θα τα πούμε στο περίπτερο στο σπίτι. Καθώς πήγαινα τη διαδρομή μου, συνάντησα εδώ πέρα λογάκια. Ένα εδώ, το άλλο είναι πιο μέσα. Πολύ ωραίο. Παιδιά, εγώ μόλις γύρισα από το περίπτερο, βρήκα και τον Οδυσσέα, επίσης γύρισα από το βίντεο. Ναι, γύρισα και τώρα θα πάμε για παντελάκι. Έτσι λίγο θα τον ξεσκίσω. Πάντως με τίποτα, με τίποτα. Για λίγο να δεις, λίγο να δεις. Επειδή πάντως χρειάζεσαι ενέργεια και τα λοιπά, ωραία. Ναι. Πάρε εδώ, Gatorade. Ωπα, παιδιά, μας έφτιαξε ο Οδυσσέας. Εδώ. Και τώρα πάμε να τα σκίσουμε όλα. Φύγαμε. Μόλις τελειώσαμε τον battle, όπως μας βλέπετε, είμαστε ιδρωμένοι. Πόσο έχασες για ξαναπες το σκορ λίγο προς τους άλλους? Παιδιά, έχασα πρώτη φορά είναι 17-7. Περιμένουμε παραγγελία μέχρι να έρθει. Περιμένουμε και βλέπουμε αυτό εδώ πέρα το μασάκι. Έλα να δούμε εδώ. What a save. Έλα, φύγε. Φύγε από εδώ, μην με δαγκώνεις. Κοίτα πως κάνει. Ρε μπελούι. Ξέρω εγώ κι άλλο να κάνει κάθε μέρα. Τι θα είναι ωραίο. Γιατί. Το ένα τ' άλλο θα μείνει στη σιγαρίλα. Θα τη φυλάς, τι θα τη φυλάς και θα γεύεσαι το τσιγάρο. Κατάλαβες. Εσένα πώς σου ακούγεται αυτή η γνώμη. Οπα. Εδώ, δεν έχω γελιά τώρα, αλλά. Πάμε να κάνουμε ένα unboxing, τι πήραμε. Πάμε. Τρεις τα Γιατί πήραμε η κάμερα. Γιατί είναι με το χέρι σου. Δεν ξέρω, επειδή κάτι. Wait, να κοιτά. Πάμε να κάνουμε unboxing. Τι πήραμε. Λοιπόν, Monster για μένα. Monster κι άλλο για τον Οδυσσέα. Monster κι άλλο για αύριο. Monster κι άλλο για τον Οδυσσέα.
Hello, what's bro? Καπρίς για τη λιγούρα. Και το τελευταίο, ζελεδάκι αφήνει. No sponsor. Αυτά. Πάμε, ανοίξαμε τα μονστεράκια μας. Και παιδιά, πάμε να δω YouTube. Παιδιά, εμείς τώρα πάμε στούντιο για βίντεο. Καλησπέρα. Με Οδυσσέα και Τιμών. Γεια σας παιδιά. Και θα τα πούμε στο στούντιο. Θα λέμε εκεί. Παιδιά, μόλις φτάσαμε στούντιο. Έλα Στάς. Γεια σας παιδιά. Εδώ πέρα παιδιά έχουμε βίντεο και σήμερα στο Gel Family. Gel Family, ναι. Ένα από το κάποιος ήρθε. Παραγγείλαμε κιόλας από ένα καφέ και κάτι να φάμε. Θυμηθήκαμε χάλια μας δηλαδή, γι' αυτό είναι εσύ τέλεια τώρα dead. Δεν μπορείτε να καταλάβετε πόσο χάλια κοιμήθηκα, γιατί πόναγε και το δόντι μου. Είχα και αυτόν εδώ πέρα να παίζει games και να φωνάζει. Ήταν μόνο χθες, πρώτα άλλες μέρες δεν έπαιζε. Ναι, χθες μόνο, αλλά και το δόντι μου ήμουν λίγο χάλια χθες. Και τώρα έχω λίγο το δόντι μου, αλλά εντάξει, τώρα θα φάω και θα πιω το φάρμακο και θα είμαι καλύτερα, πιστεύω. Είμαστε γυρίσματα, κοιτάξτε πως είμαστε ντυμένοι, παιδιά. Ναι, λίγο παράξενο, αλλά έλα πιο Είστε παραπάνω. Και να καταλάβω και οι δύο είστε μ***ες, πάμε να ψάξουμε μόνο τους. Πάνω σου βγάζει μπλοκ και σε βρίσκεις. Κάμεραμαν. Ο Τζίνο όμως δεν είναι μαζί, δεν ψάχνω. Τώρα μάγκες, τελειώνουμε σε 5 λεπτά και θα τελειώσουμε τα κινήματα. Πεινάμε πάρα πολύ. Μόλις τελειώσαμε, παιδιά, το βίντεο, έχουμε έρθει σπίτι μαζί με τον Οδυσσέα. Τώρα τσιλάρουμε λίγο, θα βγάλουμε έτσι ένα-δύο TikToks και μετά θα πάμε βόλτα στο Old Town Πάφος. Έτσι, όπως βλέπετε, Πάμε παιδιά, και εδώ πέρα TikTok φτιάχνουμε. Για να το έχουμε καλύτερα στο PC μας βολεύει περισσότερο. Ναι, συμφωνώ να βάζουμε βίντεο έτσι. Αυτό. Και σήμερα, παιδιά, έχει βόλτα, οπότε μπορεί να δείτε και λίγο content. Μείνετε μέχρι το τέλος του βίντεο. Μην ξεχνάμε και για την εγγραφή.